Καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσουμε με μια συγκριτική αναζήτηση της πυκνότητας και διάχυσης των αστικών υπαίθριων χώρων μέσα στον αστικό ιστό τριών πόλεων. Στη Γένοβα, όπου έχουμε έναν αρκετά πυκνό ιστό στο ιστορικό κέντρο, βλέπουμε ότι ένα δίκτυο πεζοδρόμων, το οποίο είναι πολύ ισχυρή χειρονομία, κυριαρχεί στους αστικούς υπαίθριους χώρους. Με μαύρο χρώμα έχουν σημειωθεί οι αστικοί υπαίθριοι χώροι. Στην περίπτωση της Βαλένθια, κυριαρχεί μια ζώνη πρασίνου που διατρέχει όλη την πόλη, καθ' όλο το μήκος της. Είναι η πρώην κήτη του ποταμού Τούρια και από την οποία βλέπουμε ότι διακλαδώνονται άλλοι αστικοί υπαίθριοι χώροι σε μια μορφή δικτύου κι αυτοί. Αντίστοιχα, στη Θεσσαλονίκη παρατηρούμε την άνηση κατανομή των αστικών υπαίθριων χώρων και επίσης πιθανόν την έλλειψή τους. Και μάλιστα αυτοί μοιάζουν και αρκετά κατακερματισμένοι, δεν υπάρχουν συνδέσεις μεταξύ τους. Τώρα εδώ, σε αυτήν εδώ την εικόνα, βλέπουμε τη σύγκριση, την ποσοτική και την σύγκριση της πυκνότητας των αστικών υπαίθριων χώρων αυτών των τριών πόλεων. Και βλέποντας αυτή την εικόνα, βλέπουμε πόσο λειτουργούν σαν δίκτυα οι πεζόδρομοι μέσα στα ιστορικά κέντρα των πόλεων και πώς οι συνδέσεις αυτές ορίζουν διαδρομές μέσα στην πόλη. Ειδικότερα στην περίπτωση της Βαλένθια, θα παρατηρήσουμε ότι έχουμε μια διείσδυση του περιαστικού πρασίνου μέσω του ποταμού μέσα στην πόλη και την διακλάδωσή του και διάχυσή του μέσα στον αστικό ιστό. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε πολλά προτερήματα, όπως τον εμπλουτισμό των αστικών οικοσυστημάτων, του αστικού οικοσυστήματος Βαλένθια, αλλά και την δημιουργία ροής κυκλοφορίας και κινήσεων και χρήσεων μέσα στην πόλη. Ένα άλλο φαινόμενο που συναντάμε στη Βαλένθια είναι η ύπαρξη πράσινων αστικών διαδρόμων, οι οποίοι ξεκινάνε με βάση μια αφετηρία τον βασικό πράσινο άξονα και συνεχίζουν παράλληλα σε βασικές οδικές αρτηρίες, δημιουργώντας έναν χώρο πρασίνου ανάμεσα στα δύο ρεύματα κυκλοφορίας, μέσα στο οποίο μπορεί να κινηθεί ο πεζός. Στην περίπτωση της Γένοβας παρατηρούμε ότι πάλι η προτεραιότητα δίνεται στον πεζό, αλλά με παρατηρούμε μια πολύ έντονη και ακραία λιγάκι χειρονομία, αλλά είναι χαρακτηριστική το πώς δεν θέλουμε να διακοπεί, να διακοπεί αυτή η σχέση των πεζοδρόμων και στη συνέχεια των πεζοδρόμων και υπάρχει η ανύψωση του παραλιακού δρόμου για να επιτρέπεται η κίνηση των πεζών από κάτω. Σε αυτή την περίπτωση είναι μια πολύ ισχυρή χειρονομία που πιθανόν βλάπτει και την όψη της πόλης από τη θάλασσα. Στη Θεσσαλονίκη αυτό είναι ένα σχέδιο του 1917 του Εμπράρ, όπου φαίνονται και οι μελλοντικές επεκτάσεις όπως τις φανταζόταν ο Εμπράρ, οι επεκτάσεις πόλης προς τα ανατολικά, που αν παρατηρήσουμε καλύτερα ή απλά αν χρωματίσουμε λιγάκι το χάρτη, θα δούμε πολύ έντονη την διάχυση και την εισρωή του περιαστικού πρασίνου μέσα στην πόλη και μάλιστα περισσότερο μοιάζει να μην διακόπτεται το πράσινο και να διακόπτεται το αστικός ιστός υπέρ των πράσινων διαδρομών, οι οποίες νομίζω συμπίπτουν κιόλας με τα υπάρχοντα ρέματα του γεωγραφικού αναγλύφου της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, όσον αφορά τη χρήση των υλικών, η ορθολογική χρήση των υλικών και πιθανόν μπορεί να το πει και κανείς η έξυπνη χρήση των υλικών, σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να ορίσει χώρους, να ορίσει διαδρομές, χωρίς να υπάρχουν καν κατακόρυφες διαιρέσεις και μόνο με τις διαφορετικές ποιότητες και υφές. Κάτι τέτοιο μπορούμε να πούμε ότι μάλλον η σωστή χρήση μπορεί να εκμεταλλευτεί και κάποια στοιχεία του αστικού εξοπλισμού, το οποίο μπορεί να έχουν και διπλή χρήση, όπως αυτά εδώ τα παγκάκια, τα οποία είναι και διαχωριστικά για το δρόμο και παρατηρούμε ότι είναι όλα τα δάπεδα ισόπεδα, δρόμοι, πεζόδρομοι και δρόμος για τραμ. Επίσης, η ποιότητα κατασκευής, αλλά και ο τρόπος κατασκευής, καμιά φορά μπορεί να έχει κάποιες
συνέπειες τις οποίες δεν τις βλέπουμε, δεν είναι ορατές. Σε αυτή την περίπτωση το δάπεδο στρώνεται πάνω σε ελεύθερο χώμα, επιτρέποντας καλύτερα τη στράγγιση των όμβριων υδάτων, αλλά και εμπλουτίζοντας το εδαφικό υπόστρωμα για την έτσι ώστε να αναπνέει το έδαφος για την καλύτερη δυνατή συμπεριφορά των φυτών. Για να περάσουμε με αυτή τη γέφυρα στην αστική φύτευση, όπου τα φυτά στους αστικούς υπαίθριους χώρους δεν είναι ένα αναγκαίο κακό, δεν είναι μόνο ένας πνεύμονας, δεν είναι κάτι το οποίο είναι απλά κάτι αναγκαίο, αλλά είναι και ένα εργαλείο που ο σχεδιαστής μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να πλαισιώσει, να αναδείξει κάποια μνημεία και τους ίδιους τους αστικούς υπαίθριους χώρους. Το πώς συμπεριφερόμαστε στα δέντρα είναι και αυτό ένα σημάδι το πώς σημασία δίνουμε στη φύτευση. Για παράδειγμα, εδώ βλέπουμε μια δεντροδόχο, όπου και επιτρέπει το νερό να περάσει μέσα και προστατεύει το έδαφος από τη συμπίεση, αλλά ταυτόχρονα και φωτίζει το ίδιο το δέντρο, το οποίο μπορεί να είναι ένα σημείο ενδιαφέροντος. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο παράδειγμα δεντροδόχου. Ο σχεδιασμός ποικίλει. Και μια αντίστοιχη εικόνα που μπορούμε να συναντήσουμε στη Θεσσαλονίκη. Δεν κατά ανάγκη καθημερινή, αλλά κρατήσαμε κάποια ακραία παραδείγματα και μάλιστα σε ένα από αυτά φαίνεται και ο τρόπος που συμπεριφερόμαστε, τον εφήμερο τρόπο συμπεριφοράς μας στα φυτά, το πετσόκομμα των δέντρων καμιά φορά στο κλάδεμα, το οποίο καμιά φορά έχει αποτελέσματα στην ποιότητα της εικόνας των φυτών. Στην δεξιά εικόνα βλέπουμε μια εικόνα από τη Θεσσαλονίκη, όπου το έντονο κλάδεμα προκάλεσε την έκρηξη του φυτού, δημιουργώντας μια άσχημη εικόνα που μοιάζει με κεραίες το φυτό. Και θα τελειώσω με αυτή την εικόνα. Ένας φίλος μου κάποτε μου είπε, μπορεί να είναι και όλος εδώ αυτός ο φίλος, ότι η Ακακίας Κωνσταντινουπόλεως είναι ένα άσχημο δέντρο. Και εγώ αναρωτήθηκα πώς είναι δυνατόν να πει κάτι τέτοιο ένας άνθρωπος, αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι πολλές φορές αυτό εξαρτάται από την εικόνα που έχουμε για αυτό το δέντρο, και η εικόνα που έχουμε για την Ακακία Κωνσταντινουπόλεως μάλλον είναι η δεξιά και όχι αριστερά, που είναι από την Οίκαια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα συνεχίσει ο Φάνης ο Σκούρτης.